Ευχαριστούμε πολύ, αγαπητέ Γιώργο. Και εν συνεχεία θα παρακαλούσα τον Αντιπεριφερειάρχη Ανατολικής Αττικής, κύριο Φιλίππου, να χαιρετήσει τις παρουσίες αυτή. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά σε όλους. Πρέπει να συγχαρώ και το Δήμο και την Ομοσπονδία Συλλόγων Οροπού, αλλά και όλους τους συντελεστές για την απόψινή βραδιά. Ξέρετε, σαν από τη θέση που είμαι, έχουμε επαφές και προσκλήσεις σε αυτό το τριήμερο από όλη την Αττική, από εκδηλώσεις που είναι λογικό να γίνονται και την παραμονή της 25ης Μαρτίου και ανήμερα αλλά και σήμερα σε σχέση και με την 25η Μαρτίου αλλά και με την Επανάσταση του 21. Γιατί προτίμησα όμως να έρθω εδώ και ήρθα έτσι πραγματικά με όρεξη και με κέφι. Γιατί είναι κάτι διαφορετικό αυτό εδώ που γίνεται. Έχει βγει ένα καινούριο βιβλίο, εγώ δεν το έχω δει, τώρα το ξεκίνησα, todo στους τέλους ο Κοροβέσης και πρόλαβα λίγο να δω τα περιεχόμενα, που φωτίζει άγνωστα κομμάτια της ιστορίας μας, της τοπικής ιστορίας που είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πραγματικά, τελικά γνωρίζουμε όλο τον κόσμο, μαθαίνουμε τι έχει γίνει σε όλη την ανθρωπότητα και την τοπική μας ιστορία την αγνοούμε, τι γίνονται στα μέρη μας ξεχωριστά. Πόσοι γνωρίζουν πώς έγινε η απελευθέρωση της Αθήνας και πότε έγινε. Τα βιβλία του ο Δημήτρης ο Γιώτας έχει κάνει πολύ καλές αναφορές πώς και ποιοι απελευθέρωσαν την Αθήνα. Ελάχιστο ξέρετε. Την απελευθέρωσαν τα χωριά τα δικά μας, όλα της Αττικής, τα αρβανιτοχώρια, οι αρβανίτες, γιατί αυτοί ήταν οι μόνοι που μπορούσαν να δημιουργήσουν κάποια αντίσταση και όχι οι ίδιοι Αθηναίοι που μένανε μέσα στα τείχη, που ήταν κοντά με τη διοίκηση των Τούρκων και ήταν και προύχοντες πολλοί από αυτούς και είναι λογικό να μην μπορέσουν να δημιουργήσουν επαναστατικές συνθήκες και διαδικασίες μέσα από την Αθήνα. Από ό,τι θυμάμαι έτσι, γιατί δεν ήρθα και ετοιμασμένος, στις 10, αμέσως τις επόμενες μέρες μετά την 25η Μαρτίου, στις 10, Δημήτρη με διορθώσει, στις 10 Απρίλη κλείσαν οι σκουρτανιώτες πρώτοι τα δερβενοχώρια και τα σκούρτα. Ξεκίνησε από εκεί η Επανάσταση, στην Αττική, για να κόψουν τους δρόμους. Στη συνέχεια, μετά τις 20-24 Απρίλη, ο Μελέτης Βασιλείου, ο πλαρχηγός από τη Χασιά, μάζεψε και τους άλλους οπλαρχηγούς, τους Λαϊκαίους, τους Δαμαραίους από την Παιανία, από όλα τα χωριά και ξεκίνησαν βράδυ στις 24 Απριλίου να πάνε να απελευθερώσουν την Αθήνα. 25 το πρωί από την πόρτα της Μπουμπουνίστρας μπήκανε μέσα στην Αθήνα και είναι καταπληκτικές αφηγήσεις που έχει κάνει ο Δημήτρης ο Γιώτας, που λέει ένα λεφούσι. Ελάχιστοι χανόπλαγα και που να τα βρούνε. Με γκράτες, με φτιάρια, με τσουγκράνες, με οτιδήποτε και οι παπάδες με τα άμφια ντυμένια. Πολύ σημαντικό. Μπήκανε μέσα στην Αθήνα στις 25 Απριλίου, αν δεν κάνω λάθος 9 είναι Δημητρινό καινούργιο, 7 με το καινούργιο, με διορθώνεις, έτσι, γιατί θα διαβάσει εγώ. Ναι, μπήκανε μέσα στην Αθήνα και ψέλανε τον Χριστός Ανέστη. Τότε ήταν η πρώτη απελευθέρωση που έγινε της Αθήνας. Τους Τούρκους τους κλείσανε βέβαια πολιορκημένους πάνω στην Ακρόπολη. Δυστυχώς η διχόνοια η δική μας ήταν από τα μεγάλα προβλήματα. Σκεφτείτε ότι ο Ανδρούτσος το σκοτώσαν οι δικοί μας στην Ακρόπολη. Ο Μπούρας έφαγε τον Αδέσποτη. Ο ίδιος ο Μπούρας εκεί. Ο Μελέτης ο Βασιλείου πάλι από τους δικούς μας. Οι Λαϊκαίοι πολλοί από τους δικούς μας. Και ούτω καθεξής. Παρόλες λοιπόν αυτές τις αντιθέσεις που δυστυχώς τις έχουμε ως φυγή, μπόρεσαν τα χωριά τα δικά μας και απελευθέρωσαν την Αττική. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι και άγνωστο που δεν το γνωρίζουμε. Μάχες έγιναν εδώ, έγιναν στο Χαλάνδρι, έγιναν στο Καματερό, έγιναν που δεν τις γνωρίζουμε. Και ένα μεγάλο κενό της παιδείας μας, αν το θέλετε, είναι που δεν έχουμε καθίσει να γράψουμε βιβλία της τοπικής ιστορίας και να διδάσκουμε στα παιδιά. Και ένα πολύ μεγάλο κενό. Γι' αυτό λοιπόν βρίσκω το βιβλίο και γι' αυτό ήταν ο λόγος που με έφερε εδώ, του Γιάννη του Κικάνη, τον οποίο 2-3 φορές έχω γνωρίσει στη ζωή μου και στις πίτες. Πήρα όμως τα βιβλία του και έχω δει πόσο σοβαρή δουλειά έχει κάνει, πόσο απαραίτητα είναι τέτοια βιβλία και πόσες, και κυρίως όταν βλέπετε κάποιο βιβλίο και πίσω έχει τις πηγές, έχει έγγραφα από που έχει απευθυνθεί, αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι μια σοβαρή δουλειά. Πάρα πολύ σοβαρή δουλειά. Μπορεί να υπάρχουν διαφωνίες μεταξύ των επιστημόνων, κάτι έγινε έτσι, δεν έχει σημασία, αυτός είναι ο διάλογος. Αυτά είναι τα βιβλία του Δημήτρη του Γιώτα που έχει γράψει, αλλά και του Καλιέρη από τον Ασπρόπυρο και του Χατζησωτηρίου από τα Μεσόγεια. Για τη Θήβα και τις μάχες εδώ έχει γράψει ο Τσεβάς για τη Θήβα. Για τα μέρη εδώ δεν ξέρω αν υπήρχε κάτι άλλο, ήταν ένα μεγάλο κενό που είχε να καλυφθεί.
Και από όλα αυτά τα πράγματα πρέπει σιγά σιγά να δούμε πώς θα τα μεθοδεύσουμε να γίνουν κοινωνός και στην νεολαία. Βλέπετε ότι η νεολαία δεν μας ακολουθάει σε αυτά. Κοιτάξτε ποιοι είμαστε γύρω μας. Και είναι καλά τα παιδιά τα δικά μας. Φταίμε μάλλον εμείς οι μεγαλύτεροι που δεν έχουμε προσπαθήσει να τους μεταλαμπαδεύσουμε και να τους δώσουμε σωστά πολλά πράγματα και μια και μιλάμε εδώ την τοπική μας ιστορία. Θέλω πραγματικά να συγχαρώ και τους αξιόλογους, πραγματικά αξιολογώντα τους ομιλητές του πάνε, αλλά πάνω απ' όλα τον Γιάννη τον Κικάκη που έρχεται να καλύψει ένα πολύ μεγάλο κενό μαχών, γιατί εδώ παίχνει και όλο το παιχνίδι, σε αυτά τα μέρη γύρω από την Αθήνα, της απελευθέρωσης της Αθήνας και της Αττικής. Δεν παίχτηκε μέσα στην Αθήνα. Και εδώ, εμείς αυτά τα χωριά και δεν το ξέρουν. Εδώ γιατί φιλούσαν τα Δερβένια και όπως και τα Σκούρτα δίπλα από τους Τούρκους που ερχόντουσαν είτε από την Εύβοια είτε από τα Βόρεια, από τις πόρειες των Αχαρνών, Μενίδη και όλα αυτά τα χωριά στην απελευθέρωση της Αθήνας και από τη μεριά των Μεγάλων όσους ερχόντουσαν από την Πελοπόννησο. Αλλά εδώ παίζονταν αυτό το παιχνίδι. Αυτό δεν είναι γνωστό και αξίζει πραγματικά ένα μπράβο σε όσους το αναδεικνύουν. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, Πρόεδρε, μακάρι να καλέσετε.